Το νέο Advanced Matrix είναι με νέο επεξεργαστή που προσφέρει στο χειριστή μεγαλύτερη απόσταση και μεγαλύτερο βάθος, όπως και καλύτερο διαχωρισμό. Πολύ πιο σταθερό στον εντοπισμό των μετάλλων. Περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα να ανοίξει το πάνελ και βλέπουμε ότι ο ανιχνευτής μπορεί να εντοπίσει όλα τα μέταλλα στον περιβάλλοντα χώρο. Αυτό που το κάνει διαφορετικό από τις άλλες σειρές είναι ο επεξεργαστής του, που μπορεί να κάνει πιο σταθερά το διαχωρισμό σε μεγαλύτερη απόσταση και βάθος, όπως είπα και προηγουμένως. Οι κεραίες του έχουν κατασκευαστεί να είναι σταθερές. Υπάρχει ειδική θήκη μεταφοράς που μπαίνουν μέσα για να μην προκαλείται κάποια βλάβη στη μεταφορά. Είναι ειδικού τύπου που προσφέρουν την ανίγνευση ιονισμού πολύ πιο εύκολα από τα προηγούμενα μοντέλα. Αυτό έχει να κάνει και με τον επεξεργαστή. Ο συνδυασμός του νέου επεξεργαστή μαζί με τις κεραίες μπορεί να προσφέρει πολύ πιο σταθερή ανίγνευση σε ένα περιβάλλοντα χώρο, και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να ψάξουμε και σε εξωτερικούς χώρους αλλά και εσωτερικούς που δεν μπορούσαμε στα προηγούμενα μοντέλα, όπως και σε όλα τους ανιχνευτές αποστάσεων. Τώρα με το νέο Advanced Matrix μπορούμε πολύ εύκολα να ανιχνεύσουμε σε ένα παλιό σπίτι, να μπούμε μέσα δηλαδή και να ανιχνεύσουμε στο ακριβές σημείο που βρίσκεται το αντικείμενο. Αυτό βέβαια θα μας βοηθήσει και πάρα πολύ η δέσμη laser που έχει ενσωματωμένη πλέον. Γενικά είναι ένας ανιχνευτής αποστάσεων πάρα πολύ αξιόπιστος, που μπορεί πολύ εύκολα κάποιος να κάνει μια έρευνα πολύ γρήγορη στον περιβάλλοντα χώρο και να εντοπίσει όλα τα επιφανειακά μέταλλα, δηλαδή να του δείξει ο ανιχνευτής τι δραστηριότητες υπάρχει στα μέταλλα και να βάλει τη λειτουργία ιονισμού ώστε να στοχεύσει μόνο το επιθυμητό μέταλλο, που είναι το χρυσό και το ασίμι. Γενικά ο νέος ανιχνευτής Matrix Advance είναι πολύ πρωτοποριακός και είναι η τελευταία έκδοση των Matrix. Δεν θα βγει άλλη έκδοση, είναι η πιο τεχνολογικά εξελιγμένη έκδοση. Το Matrix προσφέρεται στον κάθε ενδιαφερόμενο με τη βαλίτσα μεταφοράς που είναι μεταλλική, τη θήκη για τις κεραίες, το ειδικό κουτί που μπαίνουν μέσα οι κεραίες, οδηγίες χρήσης και ένα σύντομο βίντεο από εμάς για το χειρισμό, το πώς λειτουργεί. Είναι πολύ εύκολο στη χρήση, δηλαδή μπορούμε να επιλέξουμε αμέσως με το on το κουμπάκι να μπει σε λειτουργία ο ανιχνευτής και να αρχίζει να ανιχνεύει όλα τα μέταλλα που βρίσκονται στον περιβάλλοντα χώρο. Το ουσιαστικό σε αυτό το μοντέλο είναι ότι σε όποια λειτουργία και αν το βάλουμε, ακόμα και στο ραντάρ τη λειτουργία δουλεύει και με ιονισμό. Δεν απορρίπτει τον ιονισμό, δηλαδή θα βρει και το θαμμένο αντικείμενο. Εκτός αν θέλει ο χειριστής να βάλει να έχει μόνο με ιονισμό, να ψάχνει δηλαδή μόνο τα θαμμένα αντικείμενα. Είναι πολύ πιο εύκολο στη χρήση πλέον και πολύ πιο αποτελεσματικός, γιατί μας δίνει μια δυνατότητα το να ανιχνεύουμε ακόμα και σε ιστορικούς χώρους. Σε ένα πηγάδι, σε ένα σπήλαιο, σε ένα παλιό σπίτι, σε ένα τούνελ, ένα καταφύγιο να ψάξουμε να βρούμε. Γενικά είναι άπειρες οι δυνατότητες που μπορούμε να έχουμε με έναν τέτοιον ανιχνευτή αποστάσεων. Δεν είναι ραβδοσκοπικός, είναι με σταθερή λαβή και είναι ανιχνευτής αποστάσεων. Δεν είναι ραβδοσκοπικός, δεν χρειάζεται κάποια δυνατότητα να έχει ο χειριστής για να ανιχνεύσει ή να κάνει μια έρευνα. Μπορεί και ο πιο άπειρος χειριστής να χρησιμοποιήσει πολύ καλά τον ανιχνευτή αυτόν και να τον οδηγήσει στο σημείο 0. Σε πολλές περιπτώσεις ο συγκεκριμένος ανιχνευτής μπορεί να μας οδηγήσει και στο σημείο 0 χωρίς να χρειαστούμε κάποιο τοπικό ανιχνευτή για να μπορέσουμε να ανιχνεύσουμε το αντικείμενο. Φέρει μπαταρίες πίσω αλκαλικές, οπότε δεν μας περιορίζει η χρήση του. Μπορούμε να έχουμε ένα σετ ακόμα μπαταρίες για να λειτουργήσουμε σε οποιαδήποτε έρευνα θέλουμε. Η αυτονομία του είναι περίπου στις 2,5 ώρες συνεχόμενης λειτουργίας. Η λαβή του είναι ρυθμιζόμενη, το πώς βολεύει τον κάθε χειριστή, όπως και η οθόνη του μπορεί να μετακινηθεί ανάλογα την οπτική γωνία που θέλει ο χειριστής. Έχει ηχητικά σήματα, οπτικά και λέιζερ, οπότε προσδιορίζει ακριβώς το σημείο 0. Και είναι η τελευταία έκδοση που βγάζει το Matrix, η Advanced έκδοση. Να εξηγήσουμε ότι οι ανιχνευτές αποστάσεων ανιχνεύουν μόνο μεγάλες ποσότητες, για το λόγο ότι να μην πηγαίνουν σε παρεμβολές και να απορρίπτουμε όλα τα φυσικά φαινόμενα, όπως είναι οι ρίζες, όπως είναι οι οξυδώσεις, όπως είναι όλα τα μικρά μέταλλα που προκαλούν στα περισσότερα αποστάσεων κάποιες λειτουργίες που τα μπερδεύουν. Στο συγκεκριμένο μοντέλο θέλω να πω ότι ανιχνεύει ακόμα και μικρά αντικείμενα χωρίς να μπερδεύεται. Δηλαδή μπορούμε με λίγα κέρματα να κάνουμε και ένα τεστ ακόμα και επιφανειακό.
Θα δείξουμε τώρα το πόσο εύκολα μπορεί να εντοπίσει, δηλαδή με το περνάω τα κοσμήματα που είναι επιχρυσωμένα, βλέπουμε ότι αμέσως ανταποκρίνεται ο ανιχνευτής. Αυτά είναι κράματα μετάλλου, έτσι, έχει χαλκό, έχει σίδερο, είναι επιχρυσωμένα, έχουν πάρα πολλά μέταλλα. Βλέπουμε πώς ανταποκρίνεται ο ανιχνευτής. Το πώς θα ανιχνεύει, πόσο εύκολα. Δηλαδή δεν χρειάζεται να υπάρχει κάποια τεράστια ποσότητα για να μπορεί να ανιχνεύσει τα μέταλλα. Μπορούμε να πάμε δηλαδή σε ένα παλιό σπίτι και να ψάξουμε 15, 20, 30 κομμάτια που μπορεί να είναι κρυμμένα από μια προσωπική απόκρυψη. Δεν χρειαζόμαστε δηλαδή έναν τεράστιο όγκο που θέλουν τα περισσότερα αποστάσεων για να μας οδηγήσουν στο σημείο να τα ανιχνεύσουμε. Οπότε με αυτόν τον τρόπο, με αυτή τη συσκευή, το Matrix Advance, μπορούμε να κάνουμε ό,τι έρευνα θέλουμε και χωρίς να χρειαζόμαστε να έχουμε ένα τοπικό ανιχνευτή μαζί μας. Δηλαδή είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα ανίχνευσης.